Μετά το επικίνδυνο φιάσκο του Note 7, η Samsung επανέρχεται με σκοπό να εξηλιωθεί με τη νέα της ναυαρχίδα για το 2017, το Galaxy S8. Παρά το ανελαίητο trolling και καταρρίπτοντας όλες τις θεωρίες συνωμοσίας περί καταστροφής της εταιρείας, λουκέτου και τα σχετικά, το S8 έσπασε όλα τα ρεκόρ προπαραγγελιών και έκανε ένα πολύ δυνατό ντεμπούτο. Αυτό στα δικά μου μάτια σημαίνει πως είτε το αγοραστικό κοινό είναι αρκετά όριμο ώστε να μην αντιδράει με πανικό σε περιπτώσεις όπως το Note 7, ή πως η Samsung έχει πολύ δυνατή βάση φανατικών ακολούθων που την εμπιστεύονται τυφλά. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Galaxy S8 Plus, το μεγάλο από τα δύο S8 που έκανε διαθέσιμα η Samsung. Και για να το ξεκαθαρίσω από τώρα, οι διαφορές μεταξύ S8 και S8 Plus εντοπίζονται στο μέγεθος της οθόνης και στη χωρητικότητα της μπαταρίας. Θα ξεκινήσω με το εντυπωσιακότερο κατά την άποψή μου στοιχείο του S8 Plus που δεν είναι άλλο από το σχεδιασμό του. Δεν σας κρύβω πως όταν άκουγα 6,2 ίντσες φοβόμουν ότι στα δικά μου χέρια θα πιάσω ένα πολύ άβολο phablet. Αυτό όμως που έχουν καταφέρει οι σχεδιαστές της Samsung είναι επίτευγμα. Η συσκευή δίνει την αίσθηση ενός τηλεφώνου με οθόνη 5,5 ιντσών, κρατώντας τη λεπτή γραμμή. Βέβαια, τίποτα δεν θα ίσχυε από όλα αυτά αν δεν είχαν μειωθεί δραστικά τα bezels. Αυτό είναι άλλωστε και το selling point της συσκευής, δηλαδή ένα κινητό όλο οθόνη. Στο περίπου δηλαδή, μιας και έχει μείνει λίγος χώρος που φιλοξενείται η κάμερα, ο αισθητήρας της ήριδας, το ηχείο και η LED λιχνία ειδοποιήσεων στο πάνω μέρος, ενώ παρόμοιος χώρος τρώει λίγο από την οθόνη στο κάτω μέρος, ελαίο του ηχείου, της USB Type-C θύρας και του audio jack 3,5 χιλιοστών. Αυτή τη φορά η Samsung δεν έδωσε την επιλογή του Edge μοντέλου, αλλά την επέβαλε. Έτσι και τα δύο S8 χαρακτηρίζονται από κυρτή οθόνη δεξιά και αριστερά. Βέβαια η κυρτότητα δεν είναι τόσο έντονη, οπότε ακόμα και άτομα τα οποία τους ενοχλούσε η Edge λειτουργία, όπως ήμουν εγώ, θα βολευτούν πολύ πιο άνετα. Συνεχίζω όμως να πιστεύω πως είναι αχρίαστη και περισσότερο προβλήματα δημιουργεί, π.χ. κατά την ανάγνωση κειμένων σε responsive ιστοσελίδες όπου τα στοιχεία στα άκρα παραμορφώνονται. Υπάρχει μια ολόκληρη πλατφόρμα ενσωματωμένη μέσα στο λειτουργικό για να συνοδεύσει και να εμπλουτίσει τη χρησιμότητα των Edge οθονών, κυρίως με συντομεύσεις, αλλά προσωπικά δεν τα χρησιμοποιώ καθόλου. Η οθόνη αυτή καθ' αυτή προστατεύεται από γυαλί Gorilla Glass 5 και χαρακτηρίζεται από Super AMOLED panel με μέγιστη ανάλυση τα 2960x1440 pixels, δηλαδή κάτι παραπάνω από τις καθιερωμένες 2K οθόνες και αυτό λόγω της ιδιαίτερης αναλογίας της. Εντυπωσιακά καλύτερη από την οθόνη του S7 δεν είναι, αλλά ο χρήστης απολαμβάνει περισσότερο το περιεχόμενο που προβάλλεται σε αυτήν, κυρίως λόγω της Infinity Display, όπως ονομάζει η Samsung τη νέα φιλοσοφία στο σχεδιασμό των οθονών της. Σαν οθόνη αναμενόμενα τη βρήκα εκπληκτική με εξαιρετική ευκρίνεια, πανέμορφα ζωντανά χρώματα, απόλυτα μαύρα και πολύ πιστά λευκά. Το μοναδικό που με δυσκόλεψε λιγάκι είναι το μάκρος της, πράγμα που έκανε αισθητά πιο δύσκολη τη χρήση με το ένα χέρι. Και όχι η one hand use λειτουργία, προσωπικά δεν με βολεύει καθόλου. Ένα χρήσιμο χαρακτηριστικό πλέον είναι η δυνατότητα αυξομοίωσης της ανάλυσης της οθόνης από 720p έως και 2K. Αυτό χωρίς να έχει ενοχλητική επίπτωση στην ευκρίνεια, επηρεάζει σημαντικά τη διάρκεια της μπαταρίας. Η μπαταρία στο S8 Plus έχει χωρητικότητα 3500 mAh και για να είμαι ειλικρινής δεν με εντυπωσίασε καθόλου αφού δεν βγάζει με άνεση μια ημέρα δικής μου χρήσης. Κάτι που έκανε πολύ πιο εύκολα το OnePlus 3T που έχω ως βασική συσκευή το τελευταίο διάστημα. Παραδοσιακά υπάρχει δυνατότητα γρήγορης φόρτισης τόσο ενσύρματα όσο και ασύρματα. Ένα από τα μεγαλύτερα σχεδιαστικά λάθη της Samsung στο S8 είναι η τοποθέτηση του αισθητήρα δαχτυλικών αποτυπωμάτων στο πίσω μέρος, δίπλα ακριβώς από την κάμερα. Εκτός ότι 9 στις 10 φορές το δάχτυλο αγγίζει πρώτα το φακό της κάμερας και μηχανικά πηγαίνει στο σωστό σημείο, η θέση είναι πολύ λάθος, ειδικότερα σε συνάρτηση με το ύψος της συσκευής. Επιπροσθέτως δεν είναι ο γρηγορότερος αισθητήρας, ούτε και ο πιο ακριβής, τουλάχιστον για τα δικά μου δάχτυλα. Μιας και αναφέρθηκα στην ασφάλεια και στο ξεκλείδωμα, υπάρχουν πέρα από τις τυπικές και επιλογές αναγνώρισης προσώπου και ήριδας. Το πρώτο ξεγελιέται εύκολα και η ίδια η Samsung προειδοποιεί να μην χρησιμοποιείται για ευαίσθητα δεδομένα. Φανταστείτε με ένα αποτύχανε συχνά και μάλλον οφείλεται στα γένια μου. Η δε ήριδα είναι μεν ασφαλής και αξιόπιστη, αλλά είναι αργή. Για το ηχείο δεν έχω κάτι αξιοσημείωτο να αναφέρω, μιας και είναι απλών επιδόσεων. Ιδιαίτερη όμως μνήμα αξίζει να κάνω για τα ακουστικά που συνοδεύουν το πακέτο αγοράς. Πρόκειται για ακουστικά κατασκευής AKG που παράγουν πολύ ποιοτικότερο ήχο από ό,τι συνηθίζεται σε ακουστικά τηλεφώνων. Για ακόμα μια φορά η συσκευή είναι αδιάβροχη και ανθεκτική στη σκόνη με πιστοποίηση IP68. Όχι μόνο σηκώνει σταγόνες δηλαδή, αλλά μερικές βιαστικές υποβρύχες φωτογραφίες σε πισίνα μπορείτε να τις βγάλετε. Ο εσωτερικός κόσμος του S8 Plus κινείται με τον οκταπύρινο Exynos 8895 συνοδευόμενος από 4GB RAM. Η Samsung επέλεξε να μην κάνει το βήμα προς τα 6GB όπως άλλες Android συσκευές και η αλήθεια είναι ότι ίσως και να μην χρειαζόταν αφού το τηλέφωνο, ό,τι και αν του ζητήσεις να κάνει, θα το κάνει γρήγορα και προβλημάτιστα. Στο διαθέσιμο αποθηκευτικό χώρο, τουλάχιστον για την ώρα, υπάρχουν 64GB, ωστόσο δίνεται δυνατότητα επέκτασης μέσω microSD κάρτας έως και 256GB. Το S8 είναι και το πρώτο Bluetooth 5 τηλέφωνο, που σημαίνει ότι όταν καθιερωθεί πια και στις υπόλοιπες Bluetooth συσκευές, θα δώσει ένα μεγάλο αβαντάζ στους κατόχους του, κυρίως όσον αφορά την ταχύτητα λήψης και την εμβέλεια, ενώ μπορεί να μεταδώσει και ήχο σε δύο Bluetooth ηχεία ταυτόχρονα. Το software έχει ξεφύγει αρκετά από τα συνηθισμένα της Samsung και πλέον έρχεται πλήρως ανανεωμένο σε σχεδιασμό και πολύ πιο ελαφρύ. Οι αχρίαστες εφαρμογές λάμπουν δια της απουσίας τους και η όλη πλοήγηση στα μενού και τις εφαρμογές είναι απολαυστική. Συγκεκριμένα έρχεται με την 7η έκδοση του Android, το Nougat, και σε
συνάρτηση με το TouchWiz UI της Samsung δίνεται μια πληθώρα επιλογών παραμετροποίησης, πράγμα που με χαροποίησε ιδιαίτερα. Η καινούργια προσπάθεια της Samsung στις ψηφιακές βοηθούς ακούει στο όνομα Bixby. Δεν θα κρίνω την τολμηρή προσπάθεια της εταιρείας να διεισδύσει σε μια αγορά στην οποία κυριαρχούν ήδη η Siri, η Cortana, η Assistant της Google, αλλά θα κρίνω τη θέση του φυσικού πλήκτρου που σε μπερδεύει με το Volume Rocker και την έλλειψη γλωσσών και φωνητικής υποστήριξης. Γενικά η Bixby, παρόλο που κυκλοφόρησε η συσκευή, δεν είναι ακόμη έτοιμη και της λείπουν πολλά βασικά χαρακτηριστικά τα οποία η εταιρεία δεσμεύεται πως θα προσθέσει στο μέλλον. Οπότε για την ώρα, στην Ελλάδα τουλάχιστον, η ενεργοποίηση της Bixby θα γίνεται μόνο από λάθος. Στα των καμερών, η μπροστινή κάμερα σε σχέση με το S7 έχει υποστεί σημαντική βελτίωση από τα 5 MP στα 8 MP και μάλιστα με autofocus για απόλυτα καθαρές selfie. Ενώ η κεντρική κάμερα παρέμεινε στα 12 MP και γενικά στις τεχνικές προδιαγραφές δεν άλλαξαν πολλά, ωστόσο η διαφορά εντοπίζεται στην επεξεργασία της εικόνας. Μην περιμένετε να δείτε δραματικές αλλαγές από το S7, το οποίο έτσι κι αλλιώς ακόμη παράγει εξαιρετικά αποτελέσματα. Μικροβελτιώσεις και προσθήκες βρήκα και στο λογισμικό της κάμερας, όπως για παράδειγμα το slide του shutter button για το zoom. Ρεκόρ εκτός από προπαραγγελίες έκανε και η τιμή, η οποία φτάνει τα 929 ευρώ για το Plus, ενώ αν προτιμάτε το απλό S8 θα χρειαστείτε 100 ευρώ λιγότερα. Εγώ θα είμαι απόλυτα ειλικρινής. Ήμουν πολύ ευχαριστημένος κάτοχος του S7 εδώ και καιρό. Πήγα στο OnePlus 3T και τώρα έχω στα χέρια μου το S8 Plus. Από θέμα καθημερινής χρήσης, εξακολουθώ να πιστεύω ότι το τηλέφωνο της OnePlus, που κοστίζει λιγότερα ακόμη και από τα μισά, είναι η καλύτερη επιλογή. Τώρα, αν κάποιος διαθέτει τα χρήματα και θέλει κάτι πιο lifestyle και αναγνωρίσιμο, το S8 είναι σίγουρα μία από τις πιο επικρατέστερες επιλογές. Γενικά η συσκευή είναι στολίδι, είναι γρήγορη και είναι ικανότατη, αλλά νιώθω πως η Samsung βιάστηκε σε πολλά και σε αυτό πιστεύω πως έπαιξε ρόλο το δράμα του Note 7. Εσείς τι πιστεύετε? Είναι ελκυστικό για εσάς το S8? Περιμένω να δω τις απόψεις σας στα σχόλια. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.